Ποντίων Μεσημερίου Αργοναύτες. Εδώ δραστηριοποιούμαστε εδώ και 10 χρόνια. Εν αρχή είναι ο λόγος, λέει το Ευαγγέλιο. Ο λόγος είναι το μέσο, είναι το όχημα με το οποίο παραδίδεται ο πολιτισμός μας από γενιά σε γενιά. Εν τούτοις οι περισσότεροι σύλλογοι τα τελευταία χρόνια έχουμε περιοριστεί στη μονοκαλλιέργεια του χορού και ίσως και λίγο και της μουσικής. Παραθεωρούμε το πρωταρχικό στοιχείο της ταυτότητάς μας, που είναι η ποντιακή διάλεκτος. Η μοναδική μας διάλεκτος με τις ιωνικές καταβολές, που είναι μια κυβωτός που διασώζει λέξεις ακόμη και από την νεομηδική εποχή. Πριν από 10 χρόνια, όταν φτιάξαμε αυτό το σύλλογο, η πρώτη προσωρινή διοικούσα επιτροπή διάλεξε και μας έδωσε το όνομα Μορφωτικός Όμιλος Ποντίων Μεσημερίου Αργοναύτες. Είναι ένα όνομα βαρύ, που έχει ιστορία και που μας δημιουργεί το χρέος να φανούμε εντάξει και να το τιμήσουμε. Έτσι, έχοντας την ανησυχία να συμμετέχουμε κι εμείς στην προσπάθεια που γίνεται για τη διάσωση της ποντιακής διαλέκτου, παρατηρούμε τις προσπάθειες που γίνονται. Είμαστε μια μικρή προσωπική κοινωνία, γνωριζόμαστε περισσότεροι μεταξύ μας. Ξέρετε, είναι μισή πόντια, μισή καλαματιανή. Στο περιβάλλον μου δεν είχα ακούσματα ποντιακής διαλέκτου και έτσι δεν την έμαθα. Ωστόσο, παρατηρώ ότι ακόμη και εδώ στο χωριό, που περισσότεροι είναι γέννημα θρέμα και έχουν μεγαλώσει με τον παππού, με τη γιαγιά και άκουνα ποντιακά από μικρά, ναι, δεν κατανοούν, αλλά δεν μπορούν να εκφραστούν στην ποντιακή διάλεκτο. Έτσι, λοιπόν, και εμείς προσπαθούμε να μάθουμε. Στο σύλλογο είμαστε 3 που προσπαθούμε να μάθουμε ποντιακά. Ο καθένας με άλλο τρόπο. Έχουμε τον αντιπρόεδρό μας, τον Ευγένιο τον Αποστολίδη, ο οποίος είναι μαθητής στα τμήματα ποντιακής διαλέκτου του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Έχουμε το μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, τον Στάθη τον Πατρόνα, ο οποίος μέσα από εγχειρίδια ποντιακής διαλέκτου και πάρα πολύ με την πρακτική εξάσκηση προσπαθεί να μάθει. Εγώ έχω γραφτεί στα διαδικτυακά τμήματα της Παναγίας του Μελά Τορόντο και προσπαθώ να μάθω μέσα από το διαδίκτυο. Όλοι βαδίζουμε στον ίδιο προορισμό, αλλά από κάποια άλλη διαδρομή. Πέρα όμως από αυτό που προσπαθούμε να κατακτήσουμε εμείς για τον εαυτό μας, θέλουμε να βρούμε και έναν τρόπο να το μοιραστούμε και με τα μέλη του συλλόγου και κυρίως με τα παιδιά. Μας προβλημάτιζε τι μπορούμε να κάνουμε. Αυτό που δεν μπορούμε να κάνουμε είναι τυπική μάθηση. Δεν έχουμε τα προσόντα για να μάθουμε στα παιδιά τη γλώσσα. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι, ακολουθώντας την παιδαγωγική αρχή του Πλούταρχου που λέει ότι το μυαλό δεν είναι ένα δοχείο να το γεμίσεις, αλλά ένα σπίρτο να το ανάψεις, εμείς προσπαθούμε να δώσουμε το έναυσμα και να ελκύσουμε το ενδιαφέρον των παιδιών, ώστε να πάνε στους φυσικούς φορείς της διαλέκτου, που είναι ο παππούς και η γιαγιά, και μέσα από την αμφίδρομη επικοινωνία να γνωρίσουν περισσότερα. Έτσι, από την αρχή της χρονιάς, προσπαθήσαμε μετά από κάθε πρόβα ποντιακών χωρών να επικεντρώνουμε το ενδιαφέρον σε 3 και 5 λέξεις. Βάλαμε μικρό στόχο. Μέσα όμως σε αυτή την ανησυχία μας, αυτή την προσπάθειά μας, αυτή την αγωνία μας να κάνουμε κάτι περισσότερο, έρχεται να απαντήσει το έργο του κυρίου Κοσμάτση Ιναλή, το παραμύθι στην ποντιακή διάλεκτο, ο Θόδωρον και το κοκκύμελον. Με τον κύριο Κοσμά έχουμε κοινό το ότι είμαστε μισή πόντι και ότι δεν τα ξέραμε τα ποντιακά. Αλλά ο κύριος Τσίναλης είναι δάσκαλος, φρόντισε να μάθει καλύτερα ποντιακά και με πολύ μεράκι, αλλά και σαφώς και πολύ κόπο, γιατί εμάς δεν μας βγαίνει αθόρμητα η γλώσσα, να φτιάξει αυτό το παραμύθι και να μας προσφέρει ένα εργαλείο. Εμένα προσωπικά αυτό το βιβλίο μου θυμίζει τα βιβλία που έχουμε όταν πηγαίνουμε σε φροντιστήρια. Για να μάθει μια ξένη γλώσσα. Έχει μέσα λεξιλόγιο, έχει μέσα εικονογραφημένο λεξιλόγιο, διευκολύνει πάρα πολύ. Η εκδήλωση αυτή είχε αρχικά προγραμματιστεί να γίνει των 3 ιεραρχών. Θέλαμε έτσι να τιμήσουμε, ήταν για τις 25 Ιανουαρίου, θέλαμε να τιμήσουμε, να θυμηθούμε την αξία που έδιναν οι πρόγονοι μας στη μόρφωση και το γεγονός ότι άφησαν πίσω τόσο σπουδαία σχολεία που ήταν ονομαστά για την εποχή τους. Το φροντιστήριο Τραπεζούντας Αργύρου Πόλεως, πάρα πολλά. Αυτά όμως τα σχολεία που τα ήξερε όμως ο κόσμος τότε ήταν ιδιωτικά. Τα συντηρούσαν οικονομικά επιφανείς και την ημέρα των 3 ιεραρχών που τελούταν πάριμος ο εορτασμός, ο λαός, ο κάθε ένας από την τσέπη του έβαζε το μικρό βολό του για να συντηρηθούν αυτά τα σχολεία και να μάθουν τα παιδιά Χριστό και Ελλάδα. Έτσι εμείς τότε, εις ανάμνηση αυτής της πρακτικής των προγόνων μας, ζητήσαμε από 2 πρόσωπα της τοπικής μας κοινωνίας
που δηλώνουν συμπαράσταση στο έργο μας να μας κάνουν από μία χορηγία. Ο κύριος Ηλίας Αμανατίδης και ο κύριος Τάκης Καροπουλτίδης μας πρόσφεραν ένα ποσό ώστε να αγοράσουμε από ένα παραμύθι για το κάθε μέλος μας. Για το κάθε παιδάκι που ασχολείται να πάει στο σπίτι του να έχει ένα παραμύθι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους χορηγούς μας που ανταποκρίθηκαν στο αίτημά μας και έδειξαν την αλληλεγγύη τους σε αυτά τα δύσκολα χρόνια που περνάμε, γιατί ξέρετε ότι μέλη μας υπάρχουν, έχουμε οικογένειες που είναι χρόνια χωρίς εισόδημα, έχουμε πολύτεκνες οικογένειες. Με αυτή λοιπόν την αλληλεγγύη που δείχνουν και δίνουν στα παιδιά μας ένα εργαλείο μάθησης. Για να πιάσει τόπο η προσπάθειά μας και η δική τους χορηγία, θα θέλαμε από τους γονείς τη δική τους συμβολή, αφενός να διαβάζουν μαζί με το παιδί το βιβλίο, να το παροτρύνουν και αν δεν έχουν το χρόνο, γιατί όλοι είμαστε πιεσμένοι από δουλειές, το βιβλίο διαθέτει και CD, που μπορεί το παιδί να διαβάζει και να το ακούει από εκεί, χωρίς να σας επιβαρύνει στον χρόνο σας. Και έτσι πιστεύουμε ότι η προσπάθειά μας η κοινή θα αποδώσει καρπούς. Αλλά για να παρουσιάσουμε το βιβλίο χρειάζεται κάποιος να μιλήσει γι' αυτό. Εμείς το μεσημέρι έχουμε τη μεγάλη χαρά και ευλογία να έχουμε μια νεαρή συγγραφέα, τη Θοδόρα την Ιωαννίδου. Τη Θοδόρα εγώ την γνώρισα νήπιο. Ήταν συμμαθήτρια του γιού μου, του μεγάλου. Τη θυμάμαι από μικρό παιδάκι να λέει το ποίημα στις γιορτές, στις εθνικές εορτές. Φαινόταν ότι έχει το χάρισμα του λόγου. Αλλά ξαναγυρνάμε εκεί που αρχίσαμε, σε αυτή την εποχή που εν αρχή δεν είναι ο λόγος, αλλά υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μας αποσπούν την προσοχή, θεωρώ ότι την τιμά και πραγματικά την αμαρώνω, που σαν ένα σύγχρονος Οδυσσέας κλείνει μάτια και αυτιά στις σύγχρονες ειρήνες και παραμένει προσιλωμένη στη μεγάλη, στη σπουδαία και διαχρονική τέχνη του λόγου. Πριν την ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί στις πολλές ασχολίες της ασχολήθηκε με το αντικείμενο για να μας βοηθήσει στην παρουσίαση και χαίρομαι ιδιαίτερα διότι αυτό που κάνουμε σήμερα έχουμε 10 χρόνια ζωής. Πρώτη φορά παρουσιάζουμε το βιβλίο στο χώρο μας. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους σας που είστε εδώ. Τα παιδιά μας. Ιδιαίτερες ευχαριστήσεις στον κύριο Κοσμάτσιναλη που ήρθε από την Άψαλο για χάρη μας τιμά πάρα πολύ. Στις εκδόσεις Αδελφή Κυριακίδη, στον κύριο Τάσο που είναι μαζί μας. Πολλές ευχαριστήσεις στους χορηγούς μας, τον κύριο Ηλία Μανατίδη και τον Τάκη Καροπουλτίδη, αλλά και σε όλους τους επαγγελματίες του χορηγού που κάθε φορά που ζητάμε κάτι είναι δίπλα μας. Έτσι σήμερα, για να μας εκπληκτήσουν το μπουφέ, πρόσφερα το αρτοζαχαροπλαστείο Αρτομορφές Καφές Αθανάσιος από το διπλανό χωριό του Σχολάρι. Από το μεσημέρι το αρτοζαχαροπλαστείο Μιχαηλίδη. Το φουρνί. Το σούπερ μάρκετ Ιωάννα Πασχαλίδου. Η γεύση που κράτησε μεσημέρι του Τερζίδη του Χρήστου. Η ταβέρνα Ελλήνου γεύση του Θόδωρου του Ψωμιάδη. Και πάλι σας ευχαριστώ όλους για την παρουσίαση. Πριν προχωρήσουμε στη Θοδόρα που θα πει δυο λόγια, θα έρθει τα παιδιά μας και θα μας διαβάσουν από 2 σειρούλες το καθένα από ένα μας παραμύθι.